ξέρετε ότι η φιλοξενία μου στη Δράμα υπήρξε μια νέα έκπληξη, γιατί κάπως μακριά από εδώ, σε ένα τοπίο που είναι πολύ ανθρώπινο, αλλά θα έλεγα και μέσα στη φυσική ομορφιά. Φιλοξενήθηκα, δεν το λέω ξενοδοχείο, δεν το λέω ξενώνα, γιατί δεν ξέρω τι ακριβώς είναι το Τζένιφερ. Είναι κάτι μεταξύ σπιτιού απλόχερου, φιλόξενου, με φοβερή αιμονή στην ποιότητα, αλλά ταυτόχρονα και με όλα τα σύγχρονα μέσα, σύγχρονες αλλά διακριτικές ανέσεις για τον επισκέπτη της Δράμας. Είναι λοιπόν η φιλοξενία μου καλύτερη αυτή τη φορά από αυτή που μου είχε υποσχεθεί ο